Κάθε φορά που επιβραδύνετε, αυτό φορτίζει. Δείτε γιατί. Όταν αφήνετε τον γκάζι, θα νιώσετε το αυτοκίνητο να κόβει ταχύτητα χωρίς να πατήσετε φρένο. Αυτό είναι η ανάκτηση ενέργειας και επηρεάζει άμεσα τον τρόπο που οδηγείτε. Με την ανάκτηση, η ενέργεια που αλλιώς θα χανόταν επιστρέφει στην μπαταρία. Ανάκτηση έχουμε στο πρώτο στάδιο του φρεναρίσματος. Ύστερα εμπλέκεται το κύκλωμα των φρένων. Χάρη στη λειτουργία της ανάκτησης, φθύρονται πολύ λιγότερο τα υλικά τριβής των φρένων. Μπορείτε να διαλέξετε ένα από τα προεπιλεγμένα επίπεδα ανάκτησης. Εναλλακτικά, μπορείτε να ρυθμίσετε το βαθμό ανάκτησης σε οποιοδήποτε ποσοστό ταιριάζει, ανάλογα με τη διαδρομή και το στυλ που οδηγείτε. Στη χαμηλή ρύθμιση, το αυτοκίνητο ρολάρει πιο ελεύθερα. Αυτή είναι ιδανική για ταξίδι. Σε υψηλή ρύθμιση, επιβραδύνει πιο έντονα και έχουμε υψηλότερο επίπεδο ανάκτησης. Η συγκεκριμένη επιλογή είναι ιδανική για την κίνηση της πόλης. Έτσι, μειώνετε τη χρήση φρένων και αυξάνετε την αυτονομία. Με λίγη εξοικείωση, μπορείτε να οδηγείτε σχεδόν με ένα πεντάλο. Δοκιμάστε τις διαφορετικές ρυθμίσεις και βρείτε αυτή που ταιριάζει στη διαδρομή σας. Κινηθείτε όπως θέλετε.